Εμείς να πούμε, πρόεδρε, σταμάτα, του λέει, εδώ δικαστήριο είναι. Σοβαρά μιλάτε, ρε. Εγώ νόμιζα στην ΕΠΟ ήμουν. Επόμενη γραμμή, ναι. Έλα. Γεια χαρά, φίλε. Θα το κάνω την Κυριακή εγώ τον Τζόρταν Κόσκινο να πούμε. Επειδή έχουμε πρόεδρο, θα κάνουμε τουμπεκί. Τουμπεκί θα κάνουμε. Λοιπόν. Ο αρχηγός. Ο Αϊκάρας. Έγιναν τα γραφεία. Ροστόφ, Γαύρος, Αεκτζής. Έχουμε καμιά άλλη ιστορία εκεί? Κανέναν άλλον? Εγώ σου λέω, Ζαγοράκης θα το βάλει στην ΕΠΟ, μια χαρά. Θα τακτοποιηθούν αλλά με λιγάλα. Ο Γκαγκάτσης δουλεύει ήδη για τον ΠΑΟΚ. Είναι όλα τακτοποιημένα. Πάρει την ΕΠΟ και θα δει τον ΠΑΟΚ να πούμε δυνατό. Εκτός κι αν οι Αμερικάνοι μας φάνε λάκανο το Ριβάνι. Οπότε αυτά είναι συνωμοτικές θεωρίες Βελόπουλο. Εντάξει. Αυτό πειρά να σε πω ότι έκανε Τζόρταν, έφερε τον Τζόρταν. Έκανε φάουλ. Γιατί? Δεν έφερε τον Τζόρταν. Εντάξει, αυτός δουλεύει. Πάει η επαρχία, πάει. Σήμερα η μέρα είναι... Η επιστροφή του Ασόντου πότε γιορτάζεται? Του Ασόντου και του Μπεκί και αύριο... Κανένας χριστιανός που πιστεύει η επιστροφή του Ασόντου πότε γιορτάζεται? Άσωτος ο Ζαγοράκης. Άσωτος, Άσωτος. Δεν μου λες, ο Βιολίδης θα γυρίσει. Καλό παιδί. Καλό παιδί, αλλά βέβαια. Καλό παιδί, μα κακομαθημένο. Ζαγοράκης. Επιπόλαιος κόλπα. Ναι. Καλό παιδί είναι. Ότι είναι καλό παιδί, είναι καλό παιδί. Καλό παιδί είναι, το υπογράφω. Έμπλεξε με τους καρκαρίες εκεί που να γλιτώσει. Έμπλεξε εκεί με τους αητονίκηδες. Τον έβαλε ο άλλος εκεί. Τον έβαλε εκεί, βάλτε τα λεφτά σου στην πρόνοια. Πώς τη λέγανε την αυτή, Ασπής πρόνοια. Βάλε κυρίες και κύριοι τα λεφτά σου εκεί, του λέει πάντα λεφτά. Το πιάσαν κορόιδο. Θύμα. Θύμα. Στο λέει ο Ραπτόπουλος. Ο Ζαγοράκης είναι θύμα. Η Τρόικα διοικούσε. Εκείνη η αισθασής μου. Εκεί. Το βάλαν μπροστά και αυτοί κάνανε την Τρόικα της και τη μάσα να πούμε. Και ο Ζαγοράκης την πλέρωσε. Άιτε. Ας πρόσεχε, φυσικά ας πρόσεχε. Ας πρόσεχε, εντάξει. Εντάξει. Έτσι. Να πάτε όπου θέλετε. Επόμενη γραμμή είναι. Έλα φίλε. Έλα 17 χρόνος είμαι με τη Μαρμίτα. Με τη Μαρμίτα ρε λέγε.